Γεια σας, παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε ψεύτικα Plants vs Braindrots και απλά τώρα μπαίνουμε στο Plants vs Fish. Τι φάση, Τι βάψαμε. και εδώ ο φίλος μου Τζέιτας. Ναι, και απλά τώρα κολλάει, ναι δεν μπαίνει και βγάλουμε. Γράψτε όλοι στα σχόλια. Έχω τσίτος. Λοιπόν, μπήκαμε σε αυτό το Plants vs Braindrots αλλά με fish, ψάρια δηλαδή, και δεν μου εμφανίζει, βασικά μου εμφανίζει. Λοιπόν, Ζαχαρία, τώρα τι να κάνουμε δηλαδή. Πείτε μου πώς τελεί. OG, βγει, your feet. Τι γίνεται τώρα. Taco Tuesday. Ναι, Σε 2 ώρες γίνεται Taco Tuesday στο Lebrain. ναι μπρο. Λοιπόν, έχουμε 200 ευρώ. Τι μπορούμε να αγοράσουμε. Ένα φυτό. Και πού τώρα το βάλω. Το βάλω εδώ πέρα. Ναι παιδιά, μπορούμε να πάρουμε ένα κάκτο, τέρμα αντιγραφή από το Plants vs Braindrots. Κάτσε, μου βγήκε ένα fish. Τώρα πώς λέγεται. Και όλοι θέλω να μου στείλετε, άμα θέλετε να μου στείλετε να με κάνετε friend, και όποιος μου στείλει να κάνει friend θα πάρουμε δωράκια Plants vs Braindrots, Grow a Garden, Στείλε Stile Braindrots. Και θα φτάσουμε μαζί θα παίξουν όλοι μαζί 99 και μπορεί να θα φτάσουμε μεγάλη day. Ανυπομονούμε να μας βρείτε. Εγώ πάντως, ο φίλος μου λέγεται ο Ζαχαρίας, λέγεται Τσιτάκι κάτι, ενώ εγώ λέγομαι γράψτε 11GD. Αυτό έχει γίνει κατά λάθος, θα αλλάξει το όνομά μου και σε 4 μέρες θα αλλάξω το όνομα και θα με λένε Μάριος, κάτω παύλα, Τσιτάκι 5. Δεν θα σας αφήσει. Άκου, εμένα θα σας με λένε έτσι. Όποιος προλάβει κάτι το screenshot. Λοιπόν, ή όποιος προλάβει φωτογραφία, έτσι με λένε. Θέλω να το γράψετε. Θα σας γράψω το κωδικό μου όνομα και να σας βρω για να με βρείτε κατευθείαν. Και εγώ θα σας γράψω το κωδικό μου όνομα. Έτσι με λένε Dean, όχι 200, κάτσε συγγνώμη, 2000. Dean 2000 κεφαλαίο, προσέξτε, αυτό είναι, όχι το πάνω από το κάτω, το δεύτερο. Το δικό μου είναι, τώρα σας το γράφω. Μπορεί μερικοί να βλέπετε, όμως το βίντεο του φίλου μου, μπορεί μερικοί να μην βλέπετε. Να το γράφει, κάτσε να πάμε στο Garden. Και άμα μου ρωτάτε το όνομα, να ξέρετε το όνομά μου είναι έτσι, και κανονικό είναι Μάριος, αυτό λέει εκεί πάνω, Μάριος 2016. Περιμένετε, έκανα ένα λάθος. Ναι, το λένε έτσι, Μάριος 2016 30. Και κάπως έτσι με λένε, όπως μας λέει ο φίλος. Το τσιτάκι κάτω, παύλα 1. Ναι, αλλά τους έχω γράψει το κωδικό μου για να με βρουν κατευθείαν, όπως και εσένα για να σε βρουν κατευθείαν. Κάτσε, σου έβγαλε epic. Εγώ δεν έχω ψάρι. Δεν μου έβγαλε ψάρι. Γιατί μετά δεν μου βγάζουν ψάρια. Δεν ξέρω. Πρέπει να βάλεις κάκτο. Μόνοι πρέπει. Δεν έχεις money, εγώ έχω κάτι money. Έχω 504 μόνοι. Δηλαδή λεφτά. Λοιπόν, τι άλλο να κάνουμε. Μπορούμε να θυμάστε ότι Oh no! Έκανα μεγάλη βλακή. όποιος να μας στείλετε είτε εσείς τα ονόματά σας, να μας στείλετε εσείς τα ονόματά σας, σχόλια για να τα δούμε και να σας κάνουμε εμείς. Ξέρετε τουλάχιστον τα ονόματά μας. Και το σκύλο μας είναι έτσι, όπως βλέπετε, εμένα είναι έτσι. Και κάποιος τυχερός και κάποιος τυχερός φαν μπορεί να παίξει μαζί μας και μπορεί να παίξει μαζί μας. Στείλτε μου όνομα και άμα σας αφήνει η μαμά σας. Και έτσι κάποτε ένας τυχερός, το ξαναλέω, από εσάς, ανάλογα τι θα κάνουμε, θα παίξει μαζί μας. Και μπορεί να παίξει κι άλλος ένας φίλος του. Στα τέλος, Ζαχαρία.
Λοιπόν, και τώρα θα πάμε σε ένα επόμενο ψεύτικο Plant vs. Brain. Σου το λέω όταν με βγάλει Legendary. Και πάμε. Λοιπόν, παιδιά, μπήκαμε στο επόμενο παιχνίδι. Στο Plants vs. 99 Nights in the Forest. Και σε αυτά τα δύο παιχνίδια, το 99 Nights in the Forest και το Plant vs. Brain Rot, και στη Brain Rot και Growing Garden, άμα θέλετε, θα διαλέξετε εσείς. Δύο παιχνίδια θα διαλέξετε. Από όλα αυτά τα 4. Και θα μας στείλετε το όνομά σας. Βασικά, κάντε μας εσείς. Και θα σας βρούμε. Θα σας δεχτούμε για να μπορούμε να παίζουμε αυτά τα παιχνίδια. Και αυτά. Λοιπόν, όπως βλέπετε, πάμε. Παιδιά, ανακάλυψα κάτι. Εγώ μαζί σου. Λοιπόν, όπως βλέπετε, είμαστε σε αυτό το παιχνίδι. Είναι τέλειο. Είναι πάρα πολύ όμορφο, να σου πω την αλήθεια. Κοιτάξτε, πάμε να δούμε τι έχει να αγοράσουμε. Ναι, είναι λίγο αντιγραφή όλα. Αλλά το challenge είναι να μην χαλάσουμε Robux. Ναι. Σίγουρα με χαλάσω Robux. Ναι. Ναι, γιατί λαγκάρει, παιδιά, πρέπει να κάνω respawn. Όπως βλέπετε, μας λίγο, είναι ωραίο. Βασικά δεν έχουμε δει τίποτα. Πώς είναι μπάρι μπαρ. Τι είναι αυτό? Παιδιά, με πήγε στη θάλασσα. Πολύ πίσω. Και από εδώ είναι ο Σίτς, ο Γιώργος. Ο George. Και έχει πλάν και λέει να αγοράσουμε το κάκτους. Το κακό είναι πως είναι το ίδιο. Θα αγοράσουμε έναν εδώ και μου πέρασε εμένα το Squid. Δεν. Εδώ. Παιδιά, μου έχει καταλαγκάρει. Παιδιά, ναι. Τέλος πάντων. Θα συζητάμε τώρα εμείς πώς παίζουμε όλα αυτά τα παιχνίδια. Πώς έλα στη βάση μου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε έχει περάσει. Δεν μπορούμε. Να βάλω κάτω. Βγάζει το 12ο. Λοιπόν, και τώρα λοιπόν έχουμε βγάλει αυτή την 220. Να κάνω την τεχνική, δεν ξέρω. Την τεχνική δεν ξέρω, και για τεχνική. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα, στο garden του φίλου, εδώ. Και τώρα έχει κάκτους, δύο κάκτους. Αυτός πιστεύει, ναι, δύο κάκτους. Έχω να κοιτούνται στα μάτια σαν ερωτικά. Hey cheater. Hey, hello, what's your name? What's your name? Έχω από ό,τι βλέπετε έχω πάρει πάρα πολλά και δεν είναι, για κάποιο λόγο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν το κακό Give me. Give me. Ορίστε. Να δούμε που να δώσουμε. Αυτό είναι το αγαπημένο μου και δεν το δίνω. Το κάνω έτσι. Diamond. Από ό,τι ξέρετε στο 99 Nights in the Forest μου αρέσει πάρα πολύ το Diamond. Η Ζαχαρίας να σε ποιο σου αρέσει πιο πολύ? Αν μου αρέσει το κοάλα και γιατί είναι cute. Σε εσάς πιο πολύ σε εσάς ποιο είναι το αγαπημένο παιδί στο 99 Nights in the Forest? Ναι. Να δείτε στα σχόλια. Ακούστε, και άμα θέλετε να σας βρούμε με τη μία, με τη μία, θα κάνετε, θα σας βρει καλή λύση. Θα γράψετε τα ονόματά σας, το αγαπημένο σας παιδί στο 99 Nights. Και θα μας κάνετε friends για να σας βρούμε κατευθείαν. Έτσι, δηλαδή μπορεί να φτιάξει ένας να είναι το αγαπημένο το Kraken εκεί. Και θα γράψει Kraken. Άμα θέλει να γράψει το Kitty, άμα θέλει να γράψει και το Kraken, θα το καταλάβουμε. Και θα τον πατήσουμε για να κάνουμε μαζί του βίντεο. Οπότε όποιος θέλει, ξαναβάζω το όνομα. Το ξαναβάζω. Αυτό είναι το όνομά μου. Κωδικό βάλω για να το δείτε κατευθείαν. Και
το άλλο κωδικό όνομα του φίλου μου. Αυτό. Αυτά τα δύο ονόματα θα τα γράψετε, σημειώστε κιόλας σε ένα χαρτί ό,τι θέλετε. Κάνετε τα screenshot, μια φωτογραφία από το κινητό σας, από το κινητό σας μια φωτογραφία. Και τέλος πάντων, αυτά είναι τα δύο ονόματά μας. Όποιος μας βρει, πρέπει να αλλάξει και το όνομά του. Και όποιος μας βρει, Οπότε θυμάστε τους δύο τρόπους. Ο πρώτος είναι αυτός που να γράψετε το D2000 με μεγάλο N και το δικό μου είναι 2016-30 ή αυτό που σας πρότεινε ο Ζαχαρίας, να αλλάξετε ονόματα. Και λοιπόν, ακούστε με, θέλω καθένα σας να βάλει έναν διαφορετικό αριθμό, γιατί με βάλετε ας πούμε όλοι Daniel και το Λυκό, αλλά και δεν μπορούμε να μας βρούμε το πιο εύκολο. Γι' αυτό βάλτε με έναν αριθμό τυχαίο. Βάλτε ας πούμε 9, 10, 100, 1 εκατομμύριο, ό,τι θέλετε. Και κρυφά μπορείτε να βάλετε και 6-7. Τι 6 να είναι 41. Και να παίξουμε στη Brainrot Τα πάντα όλα. και μπορεί να σας αναβαθμίσουμε τη βάση και να σας δώσουμε και κανένα 6-7 και να κάνουμε και αύριο πάει. Αδερφά. Και 6-7. Ναι. Όπως Άμα έχετε κάνει subscribe και άμα έχετε βάλει like. και άμα φτιάξει αυτό το βίντεο 5.000 likes, σας το υπόσχομαι, θα κάνουμε μια μέρα όλοι θα διαλέξω 10 φίλους μου και θα πάμε στο private server του φίλου μου. Βασικά θα διαλέξω 8 φίλους μου για να πάμε για να κάνουμε παιχνίδια, να παίξουμε στη Brainrot και να δώσουμε 99 και να δώσουμε Brainrot. Και τώρα, ξαναβάζω τα names, εδώ πέρα είναι τα names, εδώ πέρα τα ξαναέχω στο chat, να βλέπετε. Αυτά τα δύο είναι διαδεσμοί για μένα, ξέρετε τα skin μας, σας τα έχουμε δείξει και πριν. Και Μάριος 2016-30 για τον φίλο μου. Λοιπόν, αυτά είναι τα δύο ονόματα, πάμε και στο τρίτο 99. Γιατί αυτό το βάρε. τρίτο Plants vs Brainrot ψεύτικο και αυτό μου λαγκάρει και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Πάμε. Λοιπόν, ξαναμπαίνουμε σε επόμενο Plants vs Brainrot ψεύτικο. Λέγεται Plants vs Developers, κάπως έτσι. Ναι. Και μπαίνουμε, πάλι λαγκάρει και δεν μπαίνει και συγχύζομαι. Λοιπόν, και ελπίζω αυτό να μην κολλάει και να με αφήνει να παίξω. Ωραία, μπήκαμε νομίζω. Ναι, μπήκαμε. Βλέπω ένα φεγγάρι κάτω-κάτω. Λοιπόν, είναι κάπως παρόμοιο με το άλλο. Κάτσε. Ίδιο. Ίδιο κιόλας. Είναι ίδιο. Κοίτα Ζαχαρία, γιατί έχει πάλι δάφια. Τι πουλάει. Κάτσε. Παιδιά, είναι ολόιδιο. Γιατί έχουμε μόνο δύο φυτά. Κοίτα Ζαχαρία. Α, όχι. Κόλλαγε. Παιδιά, είναι σαν το προηγούμενο. Είναι Αλλά λίγο πολύ ίδιο. πιο φτηνό. Είναι πολύ ίδιο το παιχνίδι. Με το προηγούμενο που είχαμε παίξει. Ότι φαίνεται πως... νομίζω παραδείγνει για αυτοί που φτιάξουν παιχνίδια στο Roblox. Να βάλει το Cracky Fort, το Sammy, το Jandel. Για να δούμε. Λοιπόν, σας δίνω ένα challenge. Έχετε 5 δευτερόλεπτα να κάνετε εγγραφή. Σε 5, 4, 3, 2, 1, εγγραφή. Κάνατε. Σας ευχαριστούμε. Έχετε και τώρα χρόνο. Λοιπόν, ξαναγράφω τα κωδικά ονόματα για να τα ξανακάνετε όποιος δεν πρόλαβε. Αυτό είναι το δικό μου, όπως βλέπετε. Για να πιο σύντομα να μας βρείτε κατευθείαν, γιατί μόνο εμείς λεγόμαστε, γιατί ξέρω από άλλους που μου έχουν κάνει φίλο και γράφουν αυτό το όνομα για να με βρουν κατευθείαν, για να μην ψάχνουνε.
Και το άλλο κωδικό όνομα του φίλου μου. Αυτό. Σας έχω μια σημαντική ερώτηση. Γράψτε στα σχόλια. Τι προτιμάτε, μιάουλ ή strawberry elephant? Ή και άλλο ένα πράγμα. Εγώ προτιμάω το μιάου γιατί μου αρέσει γιατί είναι πιο γλυκούλη. Μου αρέσει επειδή είναι γάτα με κουκουβάγια. Και μου αρέσει το όνομα. Strawberry. Λοιπόν, ακούστε με. Και στο 99 τι προτιμάτε? Κουκουβάγια. Προτιμάτε κουκουβάγια τέτοιο κουκουβάγια πιλάφι ελαφί? Πιλάφι, μπρο. Ή προτιμάτε αυτή την κατσίκα? Δεν είναι κατσίκα, είναι το κρυάρι, είναι το ραμ. Τι προτιμάτε? Γράψτε στα σχόλια. Εγώ πάντως προτιμάω την κατσίκα. Το ραμ. Ναι. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, γράψτε στα σχόλια αυτά που προτιμάτε. Και τα ονόματα, όπως τα ξαναδείχνω τα ονόματα. Στα δύο είναι. Δεν 2000 και Μάριο 2016-30. Αυτό. Άμα το δείτε πιο καλά να τα γράφουμε το βίντεο. Θα θέλαμε πάρα πολύ να παίξετε μαζί μας για να δούμε, να χαρούμε πάρα πολύ. Για να παίξουμε μαζί, να παίξουμε σε 99-200 δίκτυα και παραπάνω. Και να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Και δεν μας νοιάζει να χάσει. Και μπορεί να πείτε και στα βίντεο μας να ανεβαστούν πάρα πολύ καλά. Και όσοι είναι από, ας πούμε, τα Αγγλία, μπορούμε να μιλήσουμε και αγγλικά μαζί. Αχ ναι, και ξέχασα. Έχω κανάλι, αλλά έχει και ο φίλος μου κανάλι. Και λοιπόν, θα σας γράψω το όνομα του καναλιού του. Είναι πάρα πολύ εύκολο και να θυμάστε το κανάλι μου. Δείχνει τόσο. Κάτσε πώς είναι. Λέγεται Dog 2023 54. Και αυτό το έχω ονομαστικό Dog γιατί το πήραμε το 2023 το σκύλι μου. Και άμα δείτε έχω πάρα πολλά έτη. Και είναι πάρα πολύ ωραίος ο σκύλος μου. Και υπάρχουν μερικά άλλα βίντεο που δεν μπορώ να σας πω. Δεν μπορεί να μάθετε. Άμα θέλετε να μάθετε, στο άλλο μου βίντεο θα σας πει ο ίδιος. Να σας μιλήσει. Λοιπόν, τώρα σας δείξαμε και το κανάλι του φίλου μου. Αυτά είναι τα ονόματα για friends και το κανάλι του φίλου. Ό,τι θέλετε κάντε. Subscribe, like, τα ονόματα. Και πάμε τώρα να δούμε άμα μου έχει ξεμπαγκάρει. Τέλος, μου έχει ξεμπαγκάρει. Λοιπόν, πάμε σε πάλι έχει κάκτους και βγαίνει ένας σκύλος. Εγώ πήρα αυτό εδώ πέρα το φυτό. Ποιο είναι αυτό εδώ πέρα το φυτό? Να το δούμε. Γιατί έχω ένα φυτό που είναι αυτό εδώ πέρα? Είναι το, λέγεται Strawberry Seed. Θα το αφήσω εδώ πέρα στο τέλος. Κάτσε να δούμε που το άφησες. Τι είναι αυτός? Ποιος είναι τώρα? Είναι ο Άστο, είναι κάτι τέτοιο. Είναι ο Phoenix Sims. Λοιπόν, θα σου πω κάτι. Γράψτε στα σχόλια και ένα πράγμα. Τι προτιμάτε, Ολυμπιακός ή ΑΕΚ? Ή Παναθηναϊκός? Γράψτε στα σχόλια. Ολυμπιακός. ΑΕΚ. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε άλλο λίγο και θα πάμε και στο επόμενο. Μπρο, σου πέταξε κράκιφορ. Όπως βλέπουμε τον Κράκιφορ. Το είπα. Του πέταξε κράκιφορ και είναι epic. 99 nights. 99 Και θα nights. σώσουμε μαζί και τα ξωτικά. Τα ξωτικά θα τα σώσουμε. Όπως βλέπετε. Και άμα θέλετε και θα σας βοηθήσουμε να ολοκληρώσετε πάρα πολλά πράγματα, να φτάσουμε μεγάλη day. Και αυτό μπορεί να πάρει πάρα πολύ ώρα. Αν πάρει και μία ώρα, μπορεί να το κάνουμε και σε live. Δεν ξέρουμε. Άμα το κάνουμε σε live, μπορούμε να θα παίξουμε μαζί μας. Μπορεί να διαρκήσει αυτό για πάρα πολύ. Γιατί πρέπει να είστε έτοιμοι 2 ώρες. Μπορεί και 3. Δεν ξέρουμε αυτά τα πόσες μέρες θα φτάσουμε. Εγώ έχω φτάσει day 120.
Ο Ζαχαρίας έχει φτάσει day 524 και άμα θέλετε, όπως είπα, να μας δείτε, να τα ονόματά μας. Τα ονόματα μας τα έχουμε γράψει πάλι και το κανάλι του φίλου μου. Άμα θέλετε δείτε, κάντε εγγραφή, κάντε subscribe, θα το εκτιμούσα πάρα πολύ αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο από μας. Δοκιμάσαμε 4 Plus ψεύτικα Plus Vibrators. Θα ανεβούν και άλλα part που θα είναι ψεύτικα στη Vibrator, ψεύτικα 99 Night, ψεύτικα Grow a Garden και τέτοια. Modded, μπορεί και modded. Μπορεί και μόντι στη Vibrator, όμως να θυμάστε. Και μπορεί. Και άμα μας κάνετε ad, θα μπορείτε να μπείτε πάλι στα βίντεό μας. Όπως είπα, μπορείτε να γράψετε το όνομα του αγαπημένου σου skid και ένα αριθμό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Βασικά ανάλογα του παιδιού. Ας πούμε, άμα αγαπάτε το Kraken Kid, να γράψετε Το νούμερο 2. το νούμερο 2 Ή δεν μπορείτε να γράψετε το νούμερο 2, νούμερο 20, νούμερο 200, νούμερο 2000. θέλουμε να γράψουμε αριθμό με 2. Το Kraken Kid με 1. Δηλαδή 5. Θέλουμε έναν, ας πούμε, 100, 10, 1000, 1 εκατομμύριο. Με το 2. Μπορούμε να κάνουμε αυτό που σας είπα με 2 εκατομμύρια, 2.000. Όπως αυτό και στο 3 και στο 4. Καταλάβατε. Και όποιος το γράψει αυτό, ένα τυχερός από εσάς, ίσως μπορεί να παίξει μαζί μας. Όχι, όλοι θα παίξουμε. Θα διαλέξουμε, όλοι θα παίξετε μαζί μας. Απλά ένα βίντεο. Αλλά και μπορεί αυτό Και καιρός. αυτά τα Χριστούγεννα θα κάνουμε πολλά δώρα. Ναι, αυτό. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστούμε που είδατε. Όπως είπαμε πάλι τα ονόματα και το κανάλι του φίλου μου. Πάμε. Και πάμε να σπάσουμε τα 500 likes σε 3, 2, 1 και πάμε! Και θα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Bye.